Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Είμαι ο Γιάννης Παπαθανασίου και καλώς ήρθατε στην δεύτερη εκπομπή της Λεγιώνας των Θρύλων. Για ακόμη μια φορά μαζί μας ο συμπαρουσιαστής της εκπομπής Γιάννης Παπαδημητρίου από το GameHorizon.gr. Καλησπέρα Γιάννη. Καλησπέρα Γιάννη. Καλησπέρα σε όλους. Έχουμε να συζητήσουμε ωραία θέματα και αυτή τη βδομάδα. Πριν ξεκινήσουμε την εκπομπή όμως θα ήταν ντροπή να μην δώσουμε ένα shout-out να λέγαμε στους Adfinem, οι οποίοι κατακτήσανε τη δεύτερη θέση στο Boston Major εχθές αργά το βράδυ, ξημερώματα Κυριακής για ώρα Ελλάδας. Συγχαρητήρια σε όλους τους παίχτες, ήταν κάτι το οποίο χαροποίησε όλη την Ελλάδα, παρόλο που δεν είναι παιχνίδι, δεν είναι αφορά το League of Legends, είναι παιχνίδι της Dota, πρέπει όμως να το αναφέρουμε γιατί ήταν μια πολύ σημαντική κατάκτηση για τους Έλληνες, οι οποίοι όπως λέγανε και οι ξένοι ήταν underdogs, δηλαδή ήταν τα outsider από την αρχή, από τα προκριματικά πριν που είναι ακόμα στο Boston Major, καταφέραν και αποκλείσανε τους newbies στο top 16 που ήταν οι παγκόσμιοι πρωταθλητές του 2016, καταφέρανε, αποκλείσανε τους LGD Forever Young που ήταν μια πάρα πολύ δυνατή ομάδα. Στον ημιτελικό καταφέραν και αποκλείσανε τους Digital Chaos, οι οποίοι ήταν οι δευτεραθλητές κόσμου στο International φέτος. Και δυστυχώς δεν τα καταφέρανε και στον τελικό για να κερδίσουν χάσανε με σκορ 3-1 από τους OG, οι οποίοι είναι μια πάρα πολύ δυνατή ομάδα και για όσοι δεν το ξέρουν πέρυσι κατακτήσανε δύο από τα τρία μεγάλα majors. Συγχαρητήρια ξανά σε όλη την ομάδα και στους παίχτες. Είναι τιμή μας σαν Έλληνες να βλέπουμε τέτοιες κινήσεις από ελληνικές ομάδες σε τόσο υψηλό επίπεδο, πράγμα που ενδέχεται να κινητοποιήσει και άλλους παίχτες να ξεκινήσουν να ασχολούνται πιο εντατικά με το παιχνίδι. 500.000 Γιάννη κερδίσανε οι παίχτες. Είναι ένα κίνητρο. Ναι, Γιάννη, μισό εκατομμύριο πήρε ο οργανισμός του Adfinem και να τονίσουμε επίσης ότι υπάρχουν πολλά μηνύματα αγάπης προς τον οργανισμό και όχι μόνο από την Ελλάδα αλλά και από το εξωτερικό, και ήταν και μια μεγάλη έκπληξη και για τους διοργανωτές που και οι ίδιοι στην επίσημη ιστοσελίδα τους τονίσανε πως ήταν μια πολύ δυνατή παρουσία του Adfinem και ότι κανείς δεν το περίμενε. Τα παιδιά παίξανε χωρίς άγχος, κάνανε πολύ ωραία παιχνίδια και φτάσανε εκεί πέρα που φτάσανε. Κάναν τρομερά highlights θα έλεγα Γιάννη, γιατί άμα παρακολούθησε κάποιος το τρίτο παιχνίδι το οποίο μειώσαν σε σκορ 2-1, έγινε ένα πάρα πολύ ωραίο backdoor, το οποίο όπως είπαν και οι ίδιοι οι casters εκείνη τη στιγμή, λέει είναι κάτι πολύ χαρακτηριστικό που θα μείνει στην ιστορία του παιχνιδιού της Dota, το συγκεκριμένο play, όταν πεθαίνουν 4 παίχτες από τους Adfinem και γίνεται το backdoor και με δύο hits ουσιαστικά είχε μείνει το Nexus, καταφέραν και το κερδίσανε, πρέπει να το πούμε και αυτό. Γράψαν ιστορία τα παιδιά, κοιμάτισε για πρώτη φορά σε τέτοιο βαθμό η ελληνική σημαία σε μια τεράστια διοργάνωση. Είναι η πρώτη ελληνική ομάδα που φτάνει εκεί. Ακριβώς. Έχουμε δει παρόμοια περιστατικά, ας πούμε στο Hearthstone, ο Hawkeye κάποια στιγμή το 2013-2014, δεν θυμάμαι ακριβώς πότε ήταν, νομίζω 14 προς 15. Το 14 πρέπει να ήταν. Ναι, όταν είχε παίξει με την Ευρώπη εναντίον Κίνας και είχε φτάσει στον τελικό, αλλά δεν κοιμάτισε η ελληνική σημαία γιατί ήταν η Ευρώπη ουσιαστικά, ήταν μέλος της Ευρώπης που έπαιζε, ήταν Ευρώπη versus Κίνα. Το σημαντικό εδώ πέρα είναι ότι τους αγκάλιασε όλος ο κόσμος, τους αγκάλιασαν οι Αμερικάνοι, τους αγκάλιασαν Έλληνες. Πληροφορίες που έχω είναι ότι ταξιδέψαν και όλα σε ομογενείς της Αμερικής στη Βοστόνη για να παρακολουθήσουν παιχνίδια κοντά στην ομάδα, να το στηρίξουν. Υπάρχουν και αρκετές φωτογραφίες πάνω σε αυτό που λες Γιάννη, με διάφορα boards τα οποία έχουν κάνει Έλληνες φίλοι του παιχνιδιού, οι οποίοι πολλοί από αυτούς που πήγαν εκεί πέρα πήγανε κυρίως επειδή είναι μια ελληνική ομάδα και όχι καθαρά επειδή έχουν τόσο μεγάλη αγάπη για τα e-sports, αλλά πήγανε για να υποστηρίξουν και δώσανε και αυτή αγάπη. Και όχι μόνο για την ομάδα, αλλά τους άρεσε και το παιχνίδι τελικά. Είναι πολύ σημαντικό αυτό που αναφέρεις και πρέπει και να αναφέρουμε και κάτι άλλο, Γιάννη, το οποίο μπορεί ο κόσμος να μην το ξέρει. Το Major στη Βοστόνη δεν είναι κάτι μικρό. Όχι, είναι σαν να παίξουμε στο LoL στο τελικό του LCS, ας πούμε. Ναι, δεν είναι κάτι μικρό. Δεν είναι κάτι μικρό. Είναι κάτι αρκετά μεγάλο. Σκέψου μόνο ότι το prize pool ο νικητής πήρε $1.000.000. Ναι, και για όσους δεν το γνωρίζουν και ενδιαφέρονται να μάθουν κάτι παραπάνω, η δεύτερη θέση εξασφάλισε direct invite, δηλαδή απευθείας πρόσκληση στο επόμενο
Major, το οποίο αν δεν κάνω λάθος θα γίνει στο Κίεβο τον Απρίλιο, αν δεν κάνω Ναι, λάθος. ναι, είναι στον Απρίλιο. Είναι στο Κίεβο τον Απρίλιο που μας έρχεται, ναι, τον Απρίλιο του 2017. Και για να προλάβουμε αυτούς οι οποίοι θα πούνε τα σχόλια ότι εμείς ήρθαμε εδώ πέρα να γλύψουμε ή ότι είμαστε δημοσιογράφοι και δεν κάνει να το λέμε, βγαίνει και λίγο το προσωπικό κομμάτι έξω από όλο αυτό, το οποίο είναι, πιστεύω, κακό ένας άνθρωπος πάνω απ' όλα, ένας Έλληνας, να μην χαρεί και να μην το δείξει στον μεγαλύτερο δυνατό βαθμό το ότι υποστηρίζουμε τις ελληνικές προσπάθειες, υποστηρίζουμε παίχτες, σε οποιοδήποτε παιχνίδι και να είναι αυτό, και άθλημα κανονικό να ήταν, θα υποστηρίζαμε τους Έλληνες στο εξωτερικό, οι οποίοι καταφέρουν κάτι τόσο μεγάλο το οποίο δεν συνηθίζεται στην Ελλάδα καθημερινά και πρέπει να έχουν και αυτή τη στήριξή μας, γιατί και τα παιδιά παίρνουν θάρρος, έχουν ανεβασμένη την ψυχολογία όταν βλέπουν ότι εκατοντάδες ή χιλιάδες άνθρωποι, Έλληνες συμπατριώτες τους, υποστηρίζουν τις προσπάθειές τους στο εξωτερικό. Γιάννη, μην ξεχνάς πως αυτή είναι και μια δικαιολογία, να το πω, ίσως κίνητρο θα το έλεγα καλύτερα, και για επενδυτές να επενδύσουν στη χώρα μας στο συγκεκριμένο τομέα, το οποίο θα προσφέρει περισσότερους οργανισμούς να μπορούν να στηθούν, Σίγουρα ήταν η καλύτερη πρωταθλήματα δυνατή. και όχι μόνο στην Dota, έτσι. Ήταν η Δηλαδή καλύτερη έχουμε δυνατή και το League of Legends διαφήμιση. και το CSGO. Ακριβώς, ήταν η καλύτερη δυνατή διαφήμιση αυτό το πράγμα για την Ελλάδα και ελπίζουμε και σε άλλα παιχνίδια να δούμε τέτοιες προσπάθειες. Αυτά για την Adfinem, συγχαρητήρια και πάλι, το είπαμε και θα το ξαναλέμε, γράψαν ιστορία τα παιδιά, παρόλο που ήταν δεύτεροι, ήρθαν πρώτοι στις καρδιές μας, πρέπει να το λέμε αυτό. Αγαπήθηκαν από τον κόσμο, αγκαλιάστηκαν από τον κόσμο, είχαμε τα καλύτερα σχόλια από casters, από αναλυτές που τους γνωρίσαν προσωπικά. Αγκαλιές με τις σημαίες, τα παιδιά έδειξαν τρομερό χαρακτήρα, έδειξαν το χαρακτήρα της Ελλάδας και ίσως αυτό να δώσει κίνητρο και σε επενδυτές όπως είπες, αλλά και σε άλλους παίχτες να δουν εντελώς διαφορετικά με ένα άλλο μάτι τη χώρα μας στο κομμάτι των esports. Πάμε όμως τώρα στο League of Legends, Γιάννη. Τι έχουμε? Έχουμε Κορέα, έχουμε νέοι, έχουμε Ευρώπη, έχουμε LGC, έχουμε I Look Pretty, έχουμε Forgiven να συζητήσουμε. Έχουμε στο LGC τον αποκλεισμό του Cheese, αλλά θα πάρουμε τη σειρά. Πάμε λίγο στην Κορέα. Μάτα στο Skate Rollster και έξω Steel. Τι έχεις να πεις γι' αυτό? Κοίτα, τα είπαμε και την προηγούμενη Κυριακή και τώρα έχουμε μια πιο ολοκληρωμένη εικόνα, με το Μάτα να παίρνει την τελευταία θέση στο roster, και ουσιαστικά έχουμε το δεύτερο super team στην Κορέα μετά τους KT. Οι KT Rollster πιστεύω πως είναι έτοιμοι να χτυπήσουν μια παγκόσμια διοργάνωση πλέον και με το μοναδικό τους αντίπαλο να είναι οι SKT, οι οποίοι επίσης έχουν μια ομάδα η οποία είναι παγκόσμιο με ελληνικούς. Από εκεί και πέρα θα τα πούνε στο Rift, πιστεύω, όλα. Και η Longzhou είναι μια ομάδα που μπορούμε να πούμε ότι χτυπάει κορυφή, ένα top 3 θα λέγαμε. Βλέπουμε και τον Expansion, ο οποίος την περασμένη εβδομάδα ανανέωσε με την ομάδα του. Ναι, και ο Fly και ο BDD επίσης μπήκαν στην ομάδα αυτή την εβδομάδα. Οπότε πρέπει να δώσουμε βάση και σε αυτούς για να δούμε το πώς θα γίνουν τα πράγματα. Οι Longzhou έχουν ένα πολύ καλό roster, αρκετά δυνατό, αλλά δεν είναι στο ίδιο επίπεδο με τις άλλες δύο ομάδες, τουλάχιστον τα ονόματα των παιχτών, να στο θέσω έτσι. Ωραία. Παρά το γεγονός ότι ο Prey και ο Gorilla, όπως είπαμε την προηγούμενη εβδομάδα, βρίσκονται στο roster, θα δείξει καθαρά η χημεία της ομάδας για το πόσο ψηλά μπορούν να πάνε. Θα παίξει σημαντικό ρόλο η χημεία της ομάδας εδώ πέρα. Να δούμε και τι θα κάνουν και οι Rock Tigers, οι οποίοι σιγά σιγά θα προσπαθήσουν να μαζέψουν ένα καινούριο roster. Έχει, πιστεύω, τα βλέμματα για πρώτη φορά ενδέχεται να είναι στραμμένα στην Κορέα, το πώς θα εξελιχθούν κάποιες καταστάσεις και κάποια πράγματα τα οποία δεν συνηθίσαμε στο παρελθόν να βλέπουμε, όπως βλέπαμε στην Ευρώπη και στο NA που γίνονταν αυτές οι μεγάλες αλλαγές. Και μεγάλα τεράστια ονόματα φέτος, ας πούμε, έχουν αλλάξει οργανισμούς. Να δούμε πώς θα είναι η χημεία. Σίγουρα το split το οποίο έρχεται στο LCK θα δώσει μια διαφορετική εικόνα, ένα διαφορετικό ενδέχεται και στοιχείο. Και το πώς αυτό Μιας και ανέφερες τους Rock Tigers, Γιάννη, θα ήθελα να πω κάτι πάνω σε αυτό. Οι Rock Tigers ακόμα, ενώ έχουν ουσιαστικά οι δύο μεγάλοι αντίπαλοι στην Κορέα, KT Rolster και SKT, έχουν ήδη κλείσει τα roster τους. Οι Rock Tigers ακόμα ψάχνουν τον πρώτο τους παίχτη. Δεν υπάρχει κάποιος στην ομάδα αυτή τη στιγμή. Δεν γνωρίζουμε αν υπάρχει αυτή τη στιγμή κάποιος στην ομάδα. Οι Κορεάτες το είχαν πει στην προηγούμενη εκπομπή, φημίζοντας το να κρατάνε τα βιβλία τους κλειστά και να μην αποκαλύπτουν τα πάντα μέχρι η τελευταία στιγμή που θα ξεκινήσει και το LCK. Εντάξει, ισχύει αυτό. Μένει να δούμε λοιπόν
τι πεντάδα θα κατεβάσουν οι Rock Tigers. Αν και για την ώρα δεν υπάρχει ούτε κάποια φήμη για κάποιο παίχτη. Εκεί ήθελα να τοποθετηθώ εγώ περισσότερο. Σίγουρα, αλλά είναι αυτό ότι είναι η μυστικοπάθεια στην Κορέα, φημίζεται πάρα πολύ και ευτυχώς θα λέγαμε. Εμένα προσωπικά μου αρέσει αυτή η μυστικοπάθεια, γιατί δίνει την ευκαιρία στους οργανισμούς και στη διοίκηση να δουν κάποια πράγματα πιο άνετα, πιο χαλαρά θα λέγαμε. Γιατί δεν υπάρχει αυτή η πίεση του ότι αν ανακοινωθεί ένα όνομα και δεν συμφωνηθεί, μήπως δημιουργηθεί μια παραφιλολογία και όλα αυτά. Δεν δίνουν το ενδεχόμενο σε αυτό, στο να συμβούν τέτοια πράγματα, καθώς βοηθάει πιο πολύ στο οργανωτικό κομμάτι και οι Κορεάτες φημίζονται στην οργάνωση και στην διαχείριση καταστάσεων και πιστεύω είναι πάρα πολύ σημαντικό και δείχνουν μια πιο επαγγελματική θα λέγαμε εικόνα. Να σημειώσουμε τέλος ότι ο Κούρο και ο Κρέμερ είναι στους African Freaks, ένας ακόμη οργανισμός της Κορέα. Θα δούμε και πώς θα κυλήσουν και αυτά. Γενικά βλέπουμε πολλές αλλαγές φέτος στην Κορέα. Κοίταξε να δεις, οι Africa Freaks τώρα πήραν τον Κούρο και τον Κρέμερ μέσα σε αυτήν την εβδομάδα και ξεκινάνε να χτίζουν και αυτοί ένα δυνατό ρόστρα από ό,τι φαίνεται. Βέβαια έχουν μόνο αυτούς τους δύο αυτή τη στιγμή. Πιστεύω πως και αυτοί θα μπορέσουν να φτιάξουν μια αρκετά δυνατή ομάδα. Κοίτα, γενικότερα το LCK αυτή τη στιγμή φαντάζει κάτι σαν την Premier League στο ποδόσφαιρο. Δηλαδή όλες οι ομάδες είναι δυνατές. Αυτό που μένει να δούμε είναι το πώς θα χειριστούν το roster οι Africa Freaks από εδώ και πέρα και ποιοι θα είναι οι υπόλοιποι τρεις κρίκοι της ομάδας. Θα το δούμε στην πορεία αυτό, Γιάννη. Πάμε στην Αμερική τώρα. Από πού να πρωτοξεκινήσουμε? Τι θέλεις για Immortals? Εγώ λέω για Immortals αυτό ακριβώς. Ναι. Είδαμε την ανανέωση του Pobelter, ο οποίος ήταν ο μοναδικός που έμεινε από το περσινό roster στον οργανισμό. Προσθήκη Dardoch, Massacre και Flame. Τι έχεις να πεις γι' αυτά? Κοίταξε να δεις. Το γεγονός ότι ο Pobelter ήταν ο μοναδικός ο οποίος έμεινε στην ομάδα δεν μου φαίνεται και τόσο περίεργο, να σου πω την αλήθεια, γιατί στην Αμερική οι mid laners είναι ο κύριος κρίκος στον οποίο ποντάρουν για οι ομάδες στο NA. Από εκεί και πέρα τώρα, το πόσο Flame με τον Dardoch και το Massacre θα δεθούν μαζί και θα δουλέψουν στην ίδια ομάδα, θα δείξει. Αυτό που λες για το NA έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία. Έχουμε παρατηρήσει και πάρα πολύ και στους TSM το είδαμε αυτό. Να χτίσουν παιχνίδια γύρω από έναν superstar, ας πούμε, έναν πάρα πολύ δυνατό παίχτη, ο οποίος είναι ο mid laner, και να προσπαθούν γύρω από αυτό να χτίσουν το παιχνίδι τους για να προχωρήσουν. Για ποιο λόγο πιστεύεις ότι γίνεται αυτό το πράγμα στην Αμερική? Ομά να το θέσω Faker. Θα το θέσω ομά. Είναι το μοντέλο το οποίο δούλευε στην Κορέα τα προηγούμενα χρόνια, που ο mid laner ήταν ο superstar της ομάδας. Παρ' όλα αυτά και οι υπόλοιποι παίκτες προφανώς έκαναν τρομακτική δουλειά, αλλά ο mid laner ήταν το αστέρι της ομάδας. Οπότε αυτό κοιτάνε να χτίσουν και στην Αμερική και πιστεύω πως έχουν μια καλή πορεία. Παρ' όλα αυτά στα διεθνή τουρνουά δεν έχουν καταφέρει πολλά πράγματα ακόμα. Το μέλλον θα δείξει γενικότερα, Γιάννη, πιστεύω. Ο Pobelter πάντως είναι ένας πολύ χαρισματικός παίχτης και θα είναι είναι ίσως η καλύτερη κίνηση που μπορούσε να κάνει ο οργανισμός, να κρατήσει αυτόν τον παίχτη στην ομάδα. Σίγουρα, δεν διαφωνώ. Και μιας και είπαμε TSM, να πάμε στο θέμα του Wild Turtle, ο οποίος επέστρεψε στην TSM. Με ανοιχτές αγκάλες τον περιμένανε και οι παίχτες, οι παλιοί τους συμπαίχτες και οι νέοι παίχτες, αλλά και η διοίκηση, και είδαμε κάποιες δηλώσεις και από το manager της ομάδας, ο οποίος ανέφερε με χαρακτηριστικά σχόλια ότι ο Wild Turtle είναι ένας πάρα πολύ σημαντικός παράγοντας για τον οργανισμό, ότι έχει μια προϊστορία στην ομάδα, ότι είναι ένας από τους βασικούς πυλώνες που χτίστηκε πάνω η ομάδα και το θέλανε πίσω. Τώρα, την ίδια ώρα που γίνονται αυτές οι δηλώσεις, βλέπουμε δηλώσεις μέσα στα social media από τους φαν τους TSM και όχι μόνο, οι οποίοι χαρακτηρίζουν, οι περισσότεροι κυρίως χαρακτηρίζουν με αρνητικά σχόλια την επιστροφή του Wild Turtle και δεν μπορώ να καταλάβω το γιατί. Κοίταξε, το γιατί είναι πάρα πολύ απλό, κατά τη δικιά μου άποψη. Είχες ίσως το καλύτερο edicary στο NA εκείνη την περίοδο, το Doublelift, να βρίσκεσαι στην ομάδα και περίμενες. Και από τη στιγμή που είχε χτιστεί μια ομάδα από superstars στο NA, περίμενες να ακούσεις ένα αρκετά δυνατό όνομα. Και η απόδοση του Wild Turtle, παρά το γεγονός ότι είναι αρκετά καλή καθ' όλη τη διάρκεια της χρονιάς, σε κανένα από τα δύο playoffs δεν τα πήγε καλά.
Το οποίο τι σημαίνει ότι η Team Solomid, μιας και θεωρείται η καλύτερη ομάδα στο NA από πάρα πολλούς, θέλαν να έχουν έναν παίχτη ο οποίος να θεωρείται και αυτός ένας από τους καλύτερους παίχτες. Και το όνομα του Wild Turtle δεν νομίζω ότι τους δίνει αυτή τη σιγουριά του παίχτη ο οποίος θα κουβαλήσει την ομάδα. Τότε για ποιο Δηλαδή, λόγο να γυρίσουν και να πάρουν τον Wild Turtle πίσω και να μην κοιτάξουν για κάποιον free agent σε Ευρώπη ή κάποιον free agent άλλο σε Αμερική ή Κορέα π.χ. Για ποιο λόγο σταθήκαν εκεί? Γιατί άμα κοιτάξουμε το οικονομικό κομμάτι, δεν νομίζω ότι οι TSM να έχουν και οικονομικά προβλήματα. Είναι από του πιο κερδοφόρους θα μπορούσα να πω. και πιο πιο στο NA αυτή τη στιγμή. Κοίταξε να δεις, Γιάννη. Εγώ πιστεύω πως πέρα από το γεγονός ότι ο Bjergsen γνωρίζει ήδη τον Wild Turtle, πιστεύω ότι και το στυλ με το οποίο παίζει ο Wild Turtle πηγαίνει, είναι πιο κοντά στο στυλ της ομάδας που χτίζουν που έχουν οι TSM αυτή τη στιγμή. Ο τρόπος με τον οποίο παίζει ο Wild Turtle στέκει πάρα πολύ σε σχέση με το πώς παίζουν οι υπόλοιποι 4 παίκτες της ομάδας. Και αυτό είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Η χημεία και το πώς δένουν οι παίκτες μεταξύ τους είναι ένας πολύ σημαντικός παράγοντας στο παιχνίδι. Και ο Wild Turtle φαίνεται να έχει τα χαρακτηριστικά τα οποία χρειαζόταν η ομάδα. Άρα αυτό που λες είναι ότι ο οργανισμός κοιτάζει να χτίσει κάτι πιο σταθερό και ας μην είναι τόσο επιτυχημένο στην αρχή, παρά να πάει σε μια ρηψοκίνδυνη κίνηση η οποία μπορεί να οδηγήσει και σε κάποια προβλήματα τα οποία ενδέχεται να μην θέλει ο οργανισμός από άποψη χημίας, έτσι. Σκέψου ότι τα συμβόλαια των παιχτών της ομάδας ήδη λίγανε το 2017 και του Χόνσερ και του Bjergsen το 2018. Το οποίο σημαίνει ότι οι TSM είχαν ένα πλάνο διετίας, τριετίας, ας πούμε. Κατάλαβες. Το οποίο όμως το χάλασε ο Doublelift αυτή τη στιγμή, αυτό μου λες. Ναι, ας πούμε πως ναι. Ο οποίος Doublelift σταμάτησε να παίζει και παραμένει στον οργανισμό όμως, έτσι. Παραμένει στον οργανισμό και είναι ένας streamer της TSM. Ναι, αυτή τη στιγμή είναι ουσιαστικά full-time streamer. Δεν μπορώ να καταλάβω. Κάποιες κινήσεις είναι λίγο περίεργες και θα δημιουργήσουν ενδέχεται. Εγώ πιστεύω πως ο Doublelift κατέληξε σε αυτή την κίνηση καθαρά επειδή ό,τι προσπάθεια και να έκανε κατέληγε στο κενό σε παγκόσμιο επίπεδο. Και μπορεί να μην είχε την ψυχολογική δύναμη ακόμα να συνεχίσει ή να θεωρεί τον εαυτό του όχι τόσο καλό για να παίζει σε μια ομάδα όπως TSM. Τώρα αν είσαι καλός, θα είναι στο νούμερο 1 έντυση στην Αμερική. Εντάξει, τώρα δεν ξέρω κατά πόσο στέκει αυτό. Δηλαδή, πολλές φορές, άμα πάρεις ατομικά έναν παίχτη, μπορεί να είναι ο καλύτερος και λόγω προσωπικών πιστεύω, ας πούμε, δηλαδή το πώς θα τα βλέπει αυτός κάποια πράγματα και πώς αντιλαμβάνει την πραγματικότητα, ίσως να μην έχουν και την απόλυτη συνοχή με την πραγματικότητα, θα λέγαμε. Γιατί το ίδιο παράδειγμα θα μπορούσαμε να φέρουμε και τον Bjergsen, ο οποίος δεν πτωείται. Ίδια παραδείγματα, ας πούμε, μπορούμε να φέρουμε και στην Ευρώπη με τον Reckless. Είναι παίχτες οι οποίοι είναι superstar από μόνοι τους, είναι ταλέντα, είναι οι καλύτεροι στο region τους και παρόλα αυτά συνεχίζουν. Ενδέχεται να θέλει να είσαι και λίγο εγωιστής και δεν ξέρω αν έχεις παρατηρήσει κάτι που παρατήρησα εγώ. Ο Doublelift προσωπικά δεν μου φαίνεται και για τόσο εγωιστικό άτομο για να πει ότι εγώ είμαι και δεν είναι κανένας άλλος. Κι όμως, Γιάννη, ο Doublelift είναι ίσως ο μοναδικός ο οποίος το έχει πει πάρα πολλές φορές αυτό. Ήταν από τους παίκτες ο οποίος έχει κάνει το μεγαλύτερο trash talk όλων των εποχών. Ήταν ο άνθρωπος ο οποίος έφυγε από το σπίτι του και πήγε και έμεινε στο φίλο του τον Travis εκεί και έτσι ξεκίνησε το streaming και μετά και ουσιαστικά παρακάλαγε τον κόσμο να τον παρακολουθήσει εκείνη την περίοδο. Αυτό είναι άλλο πράγμα. Ναι, αυτό είναι. Όταν μπαίνει στο κομμάτι του επαγγελματισμού, το πώς συμπεριφέρεσαι. Ναι. Ο Doublelift έχει δώσει πάρα πολλά, πιστεύω, αυτή τη στιγμή στο League of Legends. Και από ό,τι κατάλαβα, ήρθε η στιγμή να ζήσει και αυτός κάποια πράγματα τα οποία δεν έζησε λόγω της προπόνησης που έκανε, Γιάννη. Δηλαδή, ο Doublelift είχε αφήσει σώμα και πνεύμα στο παιχνίδι. Δεν διαφωνώ σε αυτό που μου λες και για να μην πλατιάσουμε στο θέμα του Doublelift, θέλω να μου σχολιάσει και λίγο την ένταξη του Ρίου στην Phoenix λίγες μέρες μετά την αποχώρησή του από την H2K. Ο γνωστός Ρίου που έπαιζε στην H2K εμφανίστηκε και τον είδαμε και φέτος στο παγκόσμιο, ο Κορεάτης. Στην αρχή μπερδεύτηκα, νόμιζα ότι λες το δικό μας Ρίου. Όχι. Είχε έρθει στην Ευρώπη την Κορέα σαν D1 παίχτης, αλλά Κορέα D1 παίχτης. Έπαιξε, ανέβηκε, έφτασε στην κορυφή. Τον είδαμε στο παγκόσμιο να μην κάνει καλές επιδόσεις και με το που τελειώνει το παγκόσμιο αποχωρεί από την H2K. Δεν ξέρουμε τι θα γίνει με την υπόθεσή του για λίγες μέρες και μετά ξαφνικά σκάει το μπαμ ότι στο επόμενο split θα αγωνιστεί στο NA και για λογαριασμό της Phoenix One. Πώς το σχολιάζεις αυτό? Κοίταξε, ο Ρίο είναι ένας πολύ μεγάλος παίχτης. Έχει μεγάλη ιστορία.
Ένας από τους καλύτερους mid-laner που έχουν περάσει από την Ευρώπη. Και έχει παίξει και στους Katie Rolsters παλιότερα. Και βρισκόταν και στους Millennium ένα διάστημα, το 2014. Και έκανε μια πολύ καλή χρονιά με τους H2K. Και πιστεύω πως ο Ρίου έκανε ό,τι έκανε τώρα για να πάει και να δοκιμάσει την τύχη του από την άλλη πλευρά του Ατλαντικού, κάνοντας κάτι παρόμοιο με αυτό που κάνανε ο Reignover με το Χούνι. Τώρα κατά πόσο θα του βγει δεν ξέρω. Παρ' όλα αυτά, οι Phoenix One πήρανε και τον Arrow στη θέση του Eddie. Ο Arrow που έπαιζε για 2 χρόνια στους Katie Rolster. Βλέπουμε ένα δυνατό roster και από την Phoenix, η οποία... Κοίτα, η Phoenix One φέτος είναι ένα πάρα πολύ δυνατό roster, μιας και έχουν ήδη πάρει και τον Adrian που έπαιζε support στους Immortals την προηγούμενη χρονιά. Έχουν χτίσει ένα πολύ καλό roster. Τώρα είναι καθαρά το πώς θα χτιστεί η χημεία, Γιάννη, και το τι θα κάνουν γύρω από αυτό. Γιατί οι μεταγραφές γίνονται αυτή τη στιγμή. Όλοι οι παίχτες στο League of Legends αυτή τη στιγμή έχουν κάνει κάποια πράγματα. Μπορεί να μην έχουν διακριθεί όλοι τους με κάποιους τίτλους, αλλά όλοι είναι πολύ μεγάλο επίπεδο και ουσιαστικά το πώς κρίνονται τα πράγματα είναι σε κάποια plays τα οποία κάνει ο καθένας, αλλά πέρα από αυτό είναι και στην λειτουργία της ομάδας. Δηλαδή, σκέψου τους K που φτάσανε στους 4 παγκοσμίου πρωταθλήματος πριν από μερικούς μήνες. Δεν ήταν η καλύτερη ομάδα που είχε η Ευρώπη να προσφέρει. Ούτε είχε τους καλύτερους παίχτες μέσα. Παρ' όλα αυτά φτάσανε εκεί γιατί είχε τρομακτικά καλή λειτουργία η ομάδα. Είναι αυτό που συζητήσαμε και την προηγούμενη φορά για τη χημεία και μου δίνεις πολύ καλή πάσα για να περάσουμε αυτή τη στιγμή αμέσως στην Ευρώπη. Το οποίο μοναδικό πράγμα που έχουμε να σχολιάσουμε είναι η ένταξη του Power of Evil στους Misfits και η αποχώρησή του από τους Origin. Είναι κάτι το οποίο εγώ προσωπικά δεν το περίμενα να συμβεί, γιατί πραγματικά δεν ξέρω πώς έγινε αυτή η μεταφορά από την Origin στους Misfits. Οι Misfits οι οποίοι κερδίσαν τα Promotion Series και θα αγωνιστούν στο LCS φέτος. Πρέπει να το δούμε και αυτό πιο στενά. Δεν ξέρω αν έχει σχολιάσει κάτι πάνω στην ένταξη του Power of Evil στον Κοίταξε να δεις, ο Power of Evil είχε μια πολύ κακή χρονιά με τους Origin. Από εκεί πέρα που έφυγε από τους Unicorns of Love σαν ένας από τους καλύτερους mid-laner εκείνη την περίοδο στην Ευρώπη, ξαφνικά η απόδοση του έπεσε κατακόρυφα. Δεν ξέρω, μπορεί να φταίει και το ότι δεν προσαρμόστηκε ποτέ με την ομάδα. Αλλά τον είδαμε να κάνει πάρα πολλά αβίαστα λάθη, για τα οποία δεν μπορείς να πεις ότι φταίει, ας πούμε, ο top laner, ο jungler ή το bot ή ο coach ή το pick. Μάλιστα. Οπότε η επιλογή των Misfits είναι... Η επιλογή των Misfits σαν οργανισμός είναι αρκετά καλή να πάρουν τον Power of Evil, μιας και έχει αρκετά μεγάλη εμπειρία. Από εκεί και πέρα είναι όλα στα χέρια του Power of Evil για το πώς θα κινηθεί η ομάδα στο mid. Ωραία. Αυτός θα κρίνει την παρουσία της ομάδας εκεί πέρα, γιατί προφανώς τώρα θα πρέπει να έχει πεισμώσει από τη στιγμή που δεν είχε και την καλύτερη χρονιά μέχρι τώρα. Πολλοί κόσμος, οι Unicorns of Love ήδη τον έχουν ξεχάσει, το οποίο είναι απολύτως φυσιολογικό. Οι Unicorns of Love έχουν χτίσει ένα δυνατό οργανισμό και ένα δυνατό roster, το οποίο θα το δούμε φέτος στο LCS. Και για μένα προσωπικά, αν όχι φαβορί, θα φλερτάρει με τις πρώτες 3-4 θέσεις. Τους είδαμε πόσο δυνατοί ήταν και στο IM στο Oakland. Και είναι κάτι το οποίο ανησυχεί πάρα πολλούς άλλους οργανισμούς και το τι μέλη γενέστε με τη συγκεκριμένη ομάδα. Τώρα η υπόθεση Είναι Forgiven, να προχωρήσουμε λίγο στην υπόθεση Forgiven, η οποία έχει πάρα πολλά ερωτηματικά. Δεν ξέρουμε τι θα κάνει ο παίχτης. Είναι κάτι το οποίο το συνηθίζει όμως να μας αφήνει με αυτά τα ερωτηματικά μέσα στον χρόνο. Έχουμε δει τις αλλαγές του σε 2 και 3 οργανισμούς μέσα σε ένα δίμηνο και τρίμηνο. Για παράδειγμα, πέρυσι σε ένα φεγγάρι, ας πούμε, γίνεται ένα post το βράδυ ότι θα αγωνίζεται στους Origin. Ξαφνικά τον βλέπουμε να μην αγωνίζεται στους Origin και μετά από μια εβδομάδα τον βλέπουμε να αγωνίζεται στα προκριματικά για το παγκόσμιο με τους H2K. Δεν ξέρω τι έχεις να πεις για το φαινόμενο Forgiven και το τι θα γίνει, άμα έχεις κάποια πληροφορία για το πού ενδέχεται να πάει για το επόμενο split, ή αν θα σταματήσει, ή αν θα αλλάξει game, γιατί είναι αρκετοί παίκτες οι οποίοι το συνηθίζουν αυτό. Και στην Ελλάδα είναι η υπόθεση dominant, ας πούμε, ότι θα σταματήσει ή θα αλλάξει κάποιο παιχνίδι. Δεν ξέρω τι έχεις να σχολιάσει πάνω στο όνομα Forgiven. Κοίταξε να δεις, ο Forgiven αρχικά φέτος ουσιαστικά απέδειξε ότι δεν είναι απλώς ένα από τα καλύτερα indie της Δύσης. Τουλάχιστον για το Summer Split και η παρουσία του στο παγκόσμιο έδειξε ότι ναι, είναι το καλύτερο indie της Δύσης. Μπορεί στα ημιτελικά της διοργάνωσης να μην είχε την παρουσία την οποία θα ήθελε, αλλά
Αυτό δεν σημαίνει πολλά πράγματα. Παραμένει το καλύτερο εντικέρι στην Δύση αυτή τη στιγμή. Πιστεύω πως πολλές ομάδες θα θέλουν την υπογραφή του. Αλλά από εκεί και πέρα, Γιάννη, είναι ανάλογα τι προτάσεις θα έχει στα χέρια του και το τι θέλει να κάνει ο ίδιος ο παίχτης. Εγώ πάντως δεν πιστεύω ότι θα σταματήσει να ασχολείται με το παιχνίδι. Θα περιμένουμε Καθώς. και κάποια μεταστροφή, ας πούμε, όπως έκανε και ο Unlimited που σταμάτησε και λέει θα γίνω αναλυτής, θα γίνω coach, απλά δεν το έχω αποφασίσει ακόμα. Θα δούμε Κοίταξε να δεις, εγώ δεν πιστεύω πως θα γίνει κάτι τέτοιο. 60 μοιρών, ας πούμε. Δεν πιστεύω πως θα κάνει κάτι τέτοιο Forgiven και το βλέπουμε ήδη να κάθεται στο desk στο LGC. Γι' αυτό το λέω, επίτηδες το λέω. Θα μπορούσε να σου πω την αλήθεια, αλλά δεν νομίζω πως είναι έτοιμος να αφήσει την καριέρα του. Κοίτα, εγώ Εγώ πιστεύω πως πως έχει. στην Ελλάδα, συγγνώμη κιόλας που σε διακόπτω, αλλά έτσι Ναι, ναι, στο Γιάννη, πες. στο ελληνικό cast, αν βελτιώσει κάποια πράγματα στο λόγο του, είναι πάρα πολύ καλός caster. Και αναλύει και πάρα πολύ κάποια πράγματα. Και Προφανώς, αφού έχει φτάσει στις τέσσερις καλύτερες ομάδες του κόσμου και είναι το καλύτερο indicate στη Δύση αυτή τη στιγμή. Έχει περισσότερες γνώσεις πάνω στο παιχνίδι, ίσως και από τον οποιονδήποτε στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή. Δεν σου μιλάω γι' αυτό για την Ελλάδα, σου μιλάω γενικότερα ότι έχουμε δει πάρα πολλούς casters και πάρα πολλούς παίχτες οι οποίοι κάναν retire και περάσαν ένα φεγγάρι από το cast να μην μπορούν να σταθούν για διάφορους λόγους. Ο Forgiven όμως έχει αποδείξει ότι μπορεί να το κάνει αυτό. Πρέπει να βελτιώσει κάποια πράγματα προφανώς στο λόγο του. Αλλά άμα το καταφέρει και φτάσει σε αυτό το σημείο, πιστεύω ότι είναι πάρα πολύ ικανός να ανταπεξέλθει στις όποιες απαιτήσεις έχει το shoutcasting για το League of Legends. Και για να Προφανώς μην και είναι ικανός. περισσότερο στο Forgiven, που είναι τα ερωτηματικά και τα οποία ενδέχεται να τα συζητήσουμε και σε κάποια άλλη εκπομπή, αν έχουμε περισσότερες πληροφορίες επί του θέματος, να πούμε και για τον Alok Pretty, ο οποίος αγωνίζεται στη Millennium και στο Challenger Series, ο οποίος στο National τουρνουά του ESL που έγινε εχθές, οι Millennium κερδίσανε με σκορ 2-0 τους Grosbill, και πέρα από αυτό, για άλλη μια φορά σε τελικό, βγήκε MVP ο Alok Pretty, ο οποίος είναι ένας φοβερός laner για την Ευρώπη. Alok Pretty τον παρακολουθώ πάρα πολύ καιρό τώρα. Μπορώ να πω από τη στιγμή που έφυγε από τη χώρα για να πάει να παίξει τους Millennium, έχει παίξει σε πάρα πολλά τουρνουά και είναι μόνιμα ο MVP της ομάδος. Πιστεύω πως αυτό το παιδί έχει πολύ μέλλον μπροστά του. Ειδικά αν κάποιος οργανισμός τον παρατηρήσει και τον επιλέξει για να τον πάρει στην ομάδα του. Εκτός εάν φυσικά καταφέρει να πάει στο LCS με τους Millennium. Βέβαια δεν ξέρω αν έχεις κάποια περαιτέρω πληροφορία εσύ πάνω στο θέμα για το μέλλον του Pretty. Όχι, από εκεί και πέρα. Παραπάνω δεν έχω. Έχω ακούσει κάποια πράγματα τα οποία όμως δεν είναι επιβεβαιωμένα αυτή τη στιγμή για το τι μέλη γενέστε το όνομα του Pretty στους Millennium και στην Ευρώπη. Είναι κάτι το οποίο θα μας απασχολήσει στο μέλλον, εάν και εφόσον προκύψει κάτι παραπάνω. Και να γυρίσουμε τώρα και να πάμε στο τελευταίο κομμάτι της εκπομπής, το οποίο είναι το ελληνικό League of Legends Greek Championship, όπου σήμερα το βράδυ έχουμε τη μεγάλη κόντρα ανάμεσα και το derby της αγωνιστικής ανάμεσα στους Greek Genesis Esports και στους Different Dimension. Στις 8.30 Test Your Limits θα υποδεχθούν τους Instinct Esports, οι οποίοι Instinct Esports έχουμε πει στο παρελθόν ότι το roster δεν είναι Έλληνες παίχτες, όπως και η DD, αν εξαιρέσουμε τον Warrior Lady. Και αύριο έχουμε Void Gaming με Red Sword στις 6 και στη συνέχεια του Team Arsenal να υποδέχονται τους Metal Edge Gaming στις 8.30. Τώρα, έχουμε πολλά πράγματα να πούμε για το LGC, να σταθούμε και να ξεκινήσουμε με την ιστορία των Greek Genesis ενάντια στη Different Dimension. Στην τελευταία αγωνιστική και συγκεκριμένα στην τελευταία ημέρα της αγωνιστικής είδαμε μια λογομαχία μεταξύ Warrior Lady και Wild Panda. Ξεκίνησε να λέει κάποια πράγματα ο Warrior Lady, του έκανε κάποιες ερωτήσεις και κάποιες τοποθετήσεις πολύ σκληρά λόγια. Καυστικά θα έλεγα. Καυστικά λόγια. Τα οποία εκείνη τη στιγμή δεν κλήθηκε να απαντήσει ο Warrior Lady και να τα υπεραναλύσει, γιατί όπως είπε και στη συνέχεια έβγαλε ένα βιντεάκι στο οποίο λέει ότι δεν μου γίνανε ακριβώς ερωτήσεις για να μπορέσω και εγώ να δημιουργήσω ένα συγκεκριμένο διάλογο, απλά γίνανε κάποιες μπιχτές θα λέγαμε, σε κάποια λάθη που έκανα εγώ ή κάποια λάθη που έγιναν στον οργανισμό. Να θυμίσουμε ότι ο Wild Panda του είπε ότι εσύ ουσιαστικά είσαι το όνομα της ομάδας και δεν θες να είναι κάποιος άλλος πάνω από σένα. Έχεις χαρακτηρίσει τους παίχτες σου με περίεργα λόγια και τους έχεις δημιουργήσει κάποια προβλήματα και φάνηκε, όπως είπε και ο ίδιος, ότι στα παιχνίδια που είδανε και τον Case και τον Sparks με άλλες ομάδες είναι δύο ικανοί παίχτες, παρόλο που εσύ λέει δεν τους θεωρούσες ικανούς παίχτες. Άρα λέει μήπως φταίς εσύ.
Και ο Warrior Lady γύρισε σε ένα βίντεο του και απαντάει ότι φταίω για το πώς αντιμετώπισα, λέει, τον Sparks και τον Case όταν ήρθαν στον οργανισμό και δεν κράτησε αυτές τις ισορροπίες στην ομάδα. Επίσης όμως, λέει, έγινε κάτι λάθος από τότε που ξεκίνησα τον οργανισμό, το οποίο όλο το βάρος της ομάδας έπεφτε σε μένα, γιατί εγώ έπρεπε να κάνω τον διαιτητή, εγώ έπρεπε να κάνω τον μπαμπά, λέει, το οποίο, λέει, και κούραζε, αλλά και με έφερνε εμένα σε μια πολύ δύσκολη θέση να φαίνομαι πάντοτε εγώ ο κακός. Αλλά έχουμε ακούσει διάφορα λόγια για το φαινόμενο Warrior Lady στους Different Dimension, το πώς αντιμετώπιζε τους παίχτες του. Κάποιοι τον είπαν εγωιστή, κάποιοι άλλοι τον λένε ότι ήταν ο σωστός ο άνθρωπος ο οποίος κρατούσε τις ισορροπίες με νύχια και με δόντια. Δεν ξέρω τι γνωρίζεις εσύ επί του θέματος, Γιάννη. Εγώ το μόνο που έχω να σχολιάσω είναι ότι κάποια στιγμή πρέπει να βρεθεί η μέση ισορροπία σε όλες τις ομάδες, να μην βγαίνουν στη φόρα έτσι όπως βγήκαν τα πράγματα σε μια εκπομπή όπου ουσιαστικά δεν είναι κάποια ούτε κατηνίστικη εκπομπή ούτε κάποια εκπομπή συζήτησης πάνω σε ένα θέμα. Ήταν μια εκπομπή η οποία εκείνη τη στιγμή έπρεπε να γίνουν κάποιες αναλύσεις στο cast, ξέφυγε η συζήτηση και χάθηκαν αυτές τις ισορροπίες. Και κάτι τελευταίο που είπε και ο Warrior Lady, δεν ήταν στημένο όλο αυτό, δεν το κάναμε να πάρουμε παραπάνω προβολές, να μπει περισσότερος κόσμος. Ήταν κάτι το οποίο προέκυψε και κάτι το οποίο, ας πούμε, δεν θα έπρεπε να συμβαίνει. Τι έχεις να πεις πάνω σε αυτό, Γιάννη? Κοίταξε να δεις, αρχικά πιστεύω, συμφωνώ μαζί σου ότι δεν θα πρέπει να συμβαίνει στο συγκεκριμένο μέρος μια τέτοιου τύπου συζήτηση. Καθαρά γιατί ήταν η ανάλυση ενός παιχνιδιού και μιλάμε για δύο τεράστιες μορφές στο ελληνικό League of Legends, το Warrior Lady και το Wild Panda, οι οποίοι έχουν πετύχει πράγματα μαζί στους DD. Αλλά ίσως ο Wild Panda να έχει κάποιο δίκιο μέσα σε όλο αυτό, για να το λέει. Από εκεί και πέρα όμως, δεν πιστεύω πως ήταν λογικό να παιχτεί η συζήτηση πάνω στο Analyst Desk. Και εγώ αυτή τη άποψη είμαι. Ξέφυγε λίγο η συζήτηση εκεί πέρα. Ξέφυγε αρκετά εκεί πέρα η συζήτηση, είναι η αλήθεια. Είχε κάποια ροή, δηλαδή, άμα ήταν αυτό που σου είπα και πριν, άμα ήταν ένας διάλογος σε μια εκπομπή όπου ο παρουσιαστής, παύλα δημοσιογράφος, μπορούσε να χειριστεί καλύτερα την συζήτηση, γιατί θα ήταν και προετοιμασμένος ότι, ξέρεις τι, ερχόμαστε εδώ πέρα για να συζητήσουμε κάποια πράγματα και όχι απλά να γίνει κάποιο σχολιασμός πάνω σε κάποιο play μες στο παιχνίδι. Θα ήταν πολύ διαφορετική ίσως και η έκβαση της όλης λογομαχίας, θα έλεγα. Κοίταξε να δεις, εκτός ότι θα ήταν διαφορετική έκβαση της λογομαχίας, εγώ πιστεύω πως θα μάθαινε και ακριβώς ο κόσμος ποιο ήταν. Τι ακριβώς γινόταν. Κατάλαβες. Δηλαδή θα υπήρχε και σωστή ενημέρωση για τον κόσμο και δεν θα υπήρχε όλο αυτό το δράμα και ίντριγκα που υπάρχει αυτή τη στιγμή στο community. Ακριβώς έτσι είναι αυτό. Όχι ότι αυτό θα πρέπει να λείπει φυσικά, πάντα χρειάζεται και αυτό. Με όρια, με μια ισορροπία να μπορούμε να το κάνουμε. Προφανώς Γιάννη. Και πάμε σε κάτι τελευταίο που είδαμε στην περασμένη αγωνιστική, την είδηση του Cheese, ο οποίος αποκλείστηκε από την διοργάνωση του League of Legends Greek Championship για το γεγονός ότι χρησιμοποίησε πολύ άσχημο λόγο μέσα στο παιχνίδι για κάποιον αντίπαλο και η διοργάνωση έδρασε γρήγορα και σωστά και σύμφωνα με τους κανονισμούς δεν επιτρέπονται τέτοια βαριά λόγια και χαρακτηρισμοί ενάντιον άλλων παιχτών και τον απέκλεισε από τη διοργάνωση, πράγμα που θα δεχτεί και μια ποινή η ομάδα της Redsworld, θα κληθεί να πληρώσει ένα πρόστιμο το οποίο θα είναι κάποια έσοδα που θα έχει από τη διοργάνωση, θα της μειωθούν τα έσοδα, ας πούμε, από το έπαθλο, όποιο είναι αυτό το έπαθλο, ένα ποσοστό θα κρατηθεί ως ποινή. Και κλήθηκε επίσης ο οργανισμός μέσα σε μια εβδομάδα να βρει αντικαταστάτη, το οποίο όνομα θα το δούμε σίγουρα αύριο, αλλά τις πληροφορίες που έχω αυτή τη στιγμή λένε ότι είναι ο λεπτεπίλεπτος για την κατάσταση του Cheese. Τι έχεις να σχολιάσεις αρχικά για το γεγονός, για το τι συνέβη και για την αντικατάσταση αυτή? Κοίταξε να δεις, Γιάννη, εγώ αρχικά στεναχωρήθηκα πολύ που είδα κάτι τέτοιο, πόσο μάλλον στη δεύτερη εβδομάδα μόλις του Greek Championship. Πολύ σωστά έδρασαν δύο οργανωτές που ακολουθήσαν κατά γράμμα τους κανονισμούς και τον αποκλείσαν επί τόπου. Τέτοιες συμπεριφορές δεν θα πρέπει να υπάρχουν, καθώς και χαλάνε την εικόνα του πρωταθλήματος στη χώρα μας, αλλά και χαλάνε και τη χημεία στον ίδιο τον οργανισμό και στο πώς φαίνεται αυτός ο οργανισμός προς τα έξω.
και στο με τι μάτι θα αντιμετωπίζεται ο οργανισμός, αλλά και το πώς θα τον αντιμετωπίζουν και οι υπόλοιπες ομάδες. Τώρα, για το γεγονός ότι η αντικατάσταση τους δόθηκε μόνο μία εβδομάδα για να αντικαταστήσουν το support, Γιάννη, εντάξει, αυτό είναι πολύ φυσιολογικό. Δεν γίνεται να αλλάξει όλο το πρόγραμμα επειδή ένας παίχτης απλά αποφάσισε να χρησιμοποιήσει υβριστική συμπεριφορά. Το πρωτάθλημα θα πρέπει να συνεχιστεί. Εγώ θα ήθελα να σταθώ πάρα πολύ σε αυτή τη συμπεριφορά, η οποία είναι πάρα πολύ συχνή στην Ελλάδα. Τα φαινόμενα υβριστικών σχολείων. Δυστυχώς, ναι, δυστυχώς, ναι. Είναι και μια έλλειψη παιδείας, πιστεύω. Και το κακό της υπόθεσης εδώ πέρα είναι ότι δεν δείχνει την επαγγελματική εικόνα. Πράγμα που έθιξε πάρα πολύ ο Warrior Lady, ότι στην Ελλάδα λέει, δεν είναι περισσότεροι επαγγελματίες. Και καλούμαστε, λέει, και εμείς οι παίκτες πολλές φορές να κάνουμε τον διαιτητή και να φανούμε οι κακοί. Δεν ξέρω πώς έχεις να το σχολιάσεις. Είναι κάτι το οποίο έχω συζητήσει στο παρελθόν. Το είπαμε και σε μια προεκπομπή πριν από 2 εβδομάδες, αν δεν κάνω λάθος. Ότι κάποια στιγμή πρέπει να δημιουργηθούν κάποιες αρχές οι οποίες θα βάζουν κάποιους νόμους και κάποιες ποινές. Δεν γίνεται ο καθένας να βγαίνει έξω και να λέει, σε οποιοδήποτε παιχνίδι που αφορά τα e-sports, να λέει ό,τι θέλει σε όποιον θέλει χωρίς να δέχεται κάποια ποινή. Γιατί αν συνεχιστεί αυτό το πράγμα, σε λίγο θα βγαίνουν οι παίχτες από το boot και θα δέρνουν ένα στον άλλο με τα πληκτρολόγια και με τα ποντίκια στο κεφάλι. Έχει. Δηλαδή, θα συμφωνήσω μαζί σου. Είναι περιστατικά, επειδή έχω πάει σε πάρα πολλά LAN, έχω δει και σε πάρα πολλές διοργανώσεις μεγαλύτερες από LAN, το πώς αντιμετωπίζει ο ένας παίκτης τον άλλον. Ακόμα και στα online, όπως είναι η συγκεκριμένη διοργάνωση, είναι κάτι πάρα πολύ κακό. Δηλαδή, είναι η μοναδική ίσως περίπτωση που βλέπουμε κάποιος να δέχεται κάποια ποινή. Και εμένα με χαροποιεί το γεγονός ότι δέχτηκε ποινή ένας παίκτης για αυτόν τον λόγο. Με δυσαρεστεί το γεγονός ότι όμως ξεκίνησε αυτή η διαδικασία. Ότι ο παίκτης ο ίδιος, ας πούμε, είπε αυτά τα λόγια, τα οποία είναι πάρα πολύ σκληρά, τα λόγια που είπε. Ναι, και χαρακτηρίζεται η Ελλάδα ότι ίσως και η έλλειψη παιδείας. Κοίταξε να δεις, Γιάννη, τέτοια περιστατικά υπήρχαν γενικότερα και σε παγκόσμιο επίπεδο και άλλοι μεγάλοι παίχτες έχουν φάει ban από τη Riot συγκεκριμένα για ευριστική συμπεριφορά, γενικότερα για toxicity, ας πούμε. Δεν θέλω να τοποθετηθώ παραπέρα πάνω στο θέμα, καθώς είμαι κάθετος στο ότι θα πρέπει να γίνεται. Η διοργανώτρια αρχή έκανε αυτό το οποίο έπρεπε, κάνοντας ban τον παίχτη, και προφανώς ο Warrior Lady έχει δίκιο σε αυτό, το ότι ανεξαρτήτως θα πρέπει να φαίνεται κάποιος ο κακός, δεν θα πρέπει να υπάρχουν αυτές τις συμπεριφορές και θα πρέπει όλα αυτά να λείπουν από το χώρο, καθώς, όπως είπαμε και πριν, όλο αυτό απλά χαλάει και την εικόνα και της ομάδας και του ίδιου του παίχτη, αλλά και της διοργάνωσης. Πάντως, εγώ θα σταθώ εδώ πέρα στην έλλειψη παιδείας, γιατί όπως είπε και ο ίδιος, λέει, ήθελα από το καλοκαίρι να σταματήσω να παίζω με Έλληνες παίχτες. Δεν προσφέρουν οι Έλληνες παίχτες κάτι παραπάνω. Σκληρά λόγια, σκληροί χαρακτηρισμοί για το ελληνικό community και τους Έλληνες επαγγελματίες και ημι-επαγγελματίες. Κοίταξε να δεις, αυτά μπορεί να τα είπε. Συγγνώμη σε διακόπτω, Γιάννη. Αυτά μπορεί να τα είπε γιατί τόσο καιρό που βρίσκεται στο χώρο ο Warrior Lady, δεν είναι και κάποιος χθεσινός άλλωστε, μπορεί απλά να είχε θέματα με την επικοινωνία με τους παίχτες. Και όχι απλά επειδή φταίει ο ίδιος ή μπορεί να μην μπορούσε να συνεννοηθεί. Και όχι επειδή φταίει αυτός ή φταίει μόνο η άλλη πλευρά. Σε κάθε καυγά, Γιάννη, δεν φταίει μόνο ένας. Σίγουρα δεν φταίει μόνο. Φταίνε και οι δύο πάντα. Και το ποιος έχει το περισσότερο φταίξιμο δεν έχει σημασία. Από τη στιγμή που έχουμε ρίξει, τελειώνει εκεί. Αυτή τη στιγμή, από ό,τι φαίνεται, ο Warrior Lady είναι αρκετά άνετος με την υπόλοιπη ομάδα. Έχουν ένα καλό synergy. Μακάρι να το κρατήσουν και να είναι και αυτή μια πολύ δυνατή ομάδα. Ήδη στις 2 πρώτες αγωνιστικές έχουν κερδίσει και τα 2 παιχνίδια τους. Σήμερα να δούμε τι θα γίνει. Σίγουρα δεν χρειάζεσαι μόνο το skill, δεν χρειάζεσαι μόνο τα δάχτυλα, χρειάζεσαι επίσης και τη συμπεριφορά και την επικοινωνία για να μπορέσεις να τελειοποιήσεις αυτό το πράγμα που λέγεται League of Legends, όπου βασίζεται σε 5 παίχτες, σε μια ομάδα η οποία πρέπει να δένει αρμονικά και να συνεχίζει αρμονικά. Και να... Μην ξεχνάς και το ότι υπάρχει πίσω από αυτούς τους 5 παίχτες, έτσι, coach, το staff, όλοι αυτοί. Στην Ελλάδα λείπουν αυτά τα πράγματα, ελπίζουμε κάποια στιγμή να έρθουν. Η μοναδική, ας πούμε, που το τηρήσανε και δεν είναι στο League of Legends, το είπαμε στην αρχή της εκπομπής, είναι οι Adfinim, οι οποίοι έχουν προδιαγραφές επαγγελματικής ομάδας εξωτερικού. Και παγκοσμίου επίπεδου πλέον, έτσι. Παγκοσμίου επίπεδου πλέον, είναι τι αρένα ομάδα, ναι. Οπότε αυτά τα πράγματα πρέπει σιγά σιγά να αρχίσουμε να τα εξαλείφουμε κι εμείς οι ίδιοι. Είναι χρέος μας να το λέμε αυτό και να το κατακρίνουμε. Γιατί μονάχα έτσι πιστεύω κι εγώ ίδιος και νομίζω ότι θα διαφωνήσεις κι εσύ σε αυτό. Ότι για να πάει μπροστά η Ελλάδα πρέπει να αλλάξει και η νοοτροπία λίγο στο πώς συμπεριφέρονται οι παίχτες στους άλλους παίχτες και όχι μόνο οι συμπαίχτες.
ξεκάθαρα θα πρέπει να υπάρχει σεβασμός προς τον αντίπαλο. Είναι ένα πάρα πολύ βασικό κομμάτι το οποίο φαίνεται να λείπει από την Ελλάδα και το trash talk να είναι πάρα πολύ μεγάλο. Κοίταξε να δεις, Γιάννη, εάν οι παίχτες σκεφτούν λίγο πιο επαγγελματικά και το δουν αρκετά πιο σοβαρά το πράγμα, πιστεύω πως η νοοτροπία θα αλλάξει και θα αλλάξει και στο community. Δηλαδή, ας πάρουμε για παράδειγμα, μιας και τον έχουμε αναφέρει πολλές φορές σήμερα, το Warrior Lady. Ο Warrior Lady στα περισσότερα του stream και γενικότερα μπορεί να έχει κάποιες απόψεις οι οποίες να μην είναι ίδιες με όλων, έτσι. Λογικό είναι, ο καθένας έχει τις δικές του απόψεις. Αλλά παρόλα αυτά είναι ήρεμος τις περισσότερες φορές και όχι πάρα πολύ καυστικός. Και αυτό δεν είναι κάτι κακό, ας πούμε. Σίγουρα δεν είναι κάτι κακό, σίγουρα είναι κάτι το οποίο πρέπει να το δούμε και στην πορεία. Το ότι πρέπει όλοι να αντιμετωπίζουμε πιο ήρεμα κάποιες καταστάσεις και κάποια πράγματα, γιατί μόνο με την ηρεμία πιστεύω θα βγάλουμε και το καλύτερο αποτέλεσμα από το να συνεχίσει κάποιος με το παραμικρό να βρίζει. Δεν νομίζω να λύγει για κάποια προβλήματα και είναι κάτι που κατακρίνουμε. Στο κλείσιμο τώρα να αναφέρουμε ότι και σήμερα ολοκληρώνεται το All Stars, το οποίο γίνεται στη Βαρκελόνη, 7 με 11 του μήνα, στο League of Legends. Προηγείται αυτή τη στιγμή. Σε όποιον δεν έχει δει, συγγνώμη που σε διακόπτω, Γιάννη, σε όποιον δεν έχει δει, πραγματικά προτείνω ανεπιφύλακτα να κοιτάξουν στο κανάλι LOL Esports Highlights και να πάνε να δουν το χθεσινό παιχνίδι που έγινε, που είναι One for All Mode και είναι 5 λυσίν εναντίον 5 λυσίν. Δεν έχω γελάσει τόσο πολύ στη ζωή μου με League of Legends. Αυτή είναι και η ουσία του All Stars. Απλά ήταν ό,τι καλύτερο έχω δει. Και φυσικά όλα τα 1v1 είναι υπέροχα. Σίγουρα είναι όλα τα 1v1 υπέροχα. Είδα αρκετά. Είδα και τον Faker να χάνει. Γεγονός ότι έχασε ο Faker από το Mata. Ξαφνικά ο Mata. Midlaner από support, γεια σου versus γεια σου. Ήταν πάρα πολύ αστείο. Ήταν ωραίο. Και οι δύο παίχτες. Στο πρώτο λεπτό, 1,5 λεπτό περίπου κράτησε το παιχνίδι. Γιάννη, μην ξεχνάμε κιόλας ότι το LCK All Star Team απλά έχει πατήσει τους πάντες, έτσι. Αναμενόμενο ήταν αυτό που γνωρίζουμε ότι οι Κορεάτες είναι η νούμερο 1 στον κόσμο των MOBA. Η Teamfire, αυτό που ήθελα να πω πριν, είναι ότι προηγούνται αυτή τη στιγμή με 600 πόντους ενάντια στους Team Ice οι οποίοι έχουν 500 πόντους. Μαντέψτε σε ποια ομάδα είναι οι Κορεάτες. Σίγουρα όχι αυτούς που χάνουν. Ναι, Teamfire. Θα δούμε και σήμερα πώς θα εξελιχθούν τα πράγματα. Τελευταία μέρα του All Stars. Κάπου εδώ νομίζω, Γιάννη, φτάσαμε στο τέλος μας και για ακόμη μια εκπομπή. Σας ευχαριστούμε όλους οι οποίοι παρακολουθήσατε το βίντεο. Μένετε συντονισμένοι. Κάθε Κυριακή έχουμε την εκπομπή Λεγιώνα των Θρύλων, όπου αναλύουμε πράγματα γύρω από το χώρο του League of Legends σε Ελλάδα, Ευρώπη, Αμερική και Κορέα. Ήμουν ο Γιάννης Παπαθανασίου. Είχα τον συνομιλητή και συμπαρουσιαστή της εκπομπής, τον Γιάννη Παπαδημητρίου από το GameHorizon.gr. Να έχετε ένα όμορφο κυριακάτικο απόγευμα και μια καλή εβδομάδα. Οι εξελίξεις προχωράνε, Γιάννη, γρήγορα. Δεν ξέρω αν θες να προσθέσεις κάτι στο τέλος. Από μένα. Όχι, Γιάννη, και εγώ τα είπες πάρα πολύ καλά, μπορώ να πω. Και σας περιμένουμε την επόμενη εβδομάδα. Καλό απόγευμα σε όλους.